Με τη βοήθεια του Θεού μας ευρισκόμεθα στην τρίτη εβδομάδα των νηστειών. Σας παρακάλεσα και σας παρακαλώ, όσοι νηστεύουμε θα συνεχίσουμε την νηστεία μας έως της ημέρας κατά της οποίας ο Πανάγαθος Θεός θα μας αξιώσει να εορτάσουμε τα πάθη Του, την ταφή Του και την Ανάστασή Του, και διαπρεσβειώντας Παναχράντου αυτού Μητρός και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου να εφρανθούμε και να χαρούμε την ημέρα εκείνη. Έως τότε όμως ήθελα να παρακαλέσω ιδιαίτερα οι σκέψεις μας να μην είναι πάνω στο φαγητό μόνο, αλλά και στα ελαττώματά μας, διότι κάλλιστα μπορεί καθένας από εμάς να έχει βάλει ως πρόγραμμα της ζωής του και των ημερών τούτο να νηστεύσει. Πλην όμως μπορεί να έχει άκρα των εγωισμών, να μην δύναται κανείς να του μιλήσει, να θεωρεί τον εαυτόν του ότι αυτός είναι και κανείς άλλος, να μην δέχεται υποδείξεις, να μην δέχεται συμβουλές, να εξάπτεται, να θυμώνει, να βλασφημεί, να εσχρολογεί, να καταράται, να διαβολοστέλει, και από την άλλη μεριά να νηστεύει το φαγητό και να λέγει νηστεύω, και μάλιστα αυστηρά. Αδερφοί μου, πρέπει να ξεχωρίσουμε ότι η νηστεία η καθαρά δεν είναι μόνο το φαγητό, αλλά η νηστεία έχει πολλές πλευρές. Είναι όπως τον αδάμαντα, όπως το διαμάντι, το οποίο όταν το βάλεις στον ήλιο λάμπει από όλες τις πλευρές του με διαφορετικό χρώμα. Δι' αυτόν τον λόγο σας παρακαλώ θερμός να προσέξουμε το θέμα της νηστείας. Όσον αφορά την ημέρα της Αναστάσεως, σας το είπα, το επαναλαμβάνω και το ξαναλέγω. Η μεγαλύτερα βεβήλωση της ημέρας της Αναστάσεως του Κυρίου μας είναι η ημέρα κατά την οποία μόλις ακούσουμε τον Χριστός Ανέστη, αμέσως το βάζουμε στα πόδια και φεύγουμε για να τρέξουμε να πάμε πού? Μόνον στην αμαρτία, πουθενά αλλού. Ο διάβολος χαίρεται, εμείς ζημιώνουμε, η μέρα παρέρχεται και άξιος του να φτάσει το επόμενο έτος την ίδια ημέρα. Πιθανόν, αδερφοί μου, από τους ακούοντας το θείον κήρυγμα αυτή τη στιγμή να μην έχουν ακούσει ποτέ περί του κατηχητικού λόγου του Ιωάννου του Χρυσοστόμου, ο οποίος εκφωνείται, απαγγέλλεται από την Εκκλησία μας μόνον μίαν φοράν τον χρόνο, την ημέρα της Αναστάσεως. Πόσοι από εμάς έχουν ακούσει αυτόν τον λόγο του Ιερού Χρυσοστόμου, και εκείνοι οι οποίοι δεν τον ήκουσαν, πώς είναι τη στοιχεία έχουν στην ψυχή των. Δι' αυτό σας παρακαλώ, έως το τέλος της Θείας Λειτουργίας της ημέρας της Αναστάσεως και ποτέ από την Εκκλησία να μην φεύγουμε. Ένα άλλο σημαντικό σημείο της ημέρας εκείνης και των ημερών στις οποίες διερχόμεθα, βέβαια αυτή η παράκληση μου δεν είναι δι' εμάς οι οποίοι έρχεστε στην Εκκλησία, οι οποίοι ακούετε τα Θεία Κηρύγματα, οι οποίοι δέχεστε τόσες συμβουλές και τόσες παρακλήσεις της Εκκλησίας, αλλά είναι δι' εκείνους οι οποίοι ούτε επάτησαν ούτε πατούν στην Εκκλησία. Η συμβολή μου είναι ποτέ το εύκολο να μην το κατατρέχουμε και να το επιδιώκουμε, να το πάρουμε τα ημέρας αυτάς. Και ποιον είναι το εύκολο? Η Θεία Κοινωνία. Αυτό είναι το εύκολο. Θα έρθει όλος ο κόσμος, προετοιμασμένος και απροετοίμαστος. Θα έρθει να ανοίξει το στόμα του, να αναλάβει το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Δεν θα έχουν ποτέ εξομολογηθεί, δεν θα έχουν ποτέ νηστεύσει, δεν θα έχουν ποτέ καταβάλει ούτε μία προσπάθεια για να είναι όπως ο Θεός μας θέλει, και θα έρθουν αυτοί να ανοίξουν το στόμα τους ευκόλως,
να κοινωνήσουν το σώμα και το αίμα του Κυρίου και να φύγουν, και μόλις βγουν έξω από την Εκκλησία να αρχίσουν την παλαιάν πάλι ζωή, δηλαδή την ξανασταύρωση του Κυρίου μας. Δι' αυτό λέγει ο Κύριος μας ότι πολλοί εν ημίν ασθενείς και κοιμούνται ικανοί, δηλαδή οι περισσότεροι από αυτούς, λέγει, που κοινωνούν αρρωστούν και πιο πολλοί, λέγει, πεθαίνουν, διότι μεταβάλλεται το σώμα και το αίμα του Κυρίου εις πυρ φλέγων, δηλαδή κάμινος αναμένει εις τα σπλάχνα του ανθρώπου, και δια τούτο οι περισσότεροι, λέγει, γεμίζουν τα νοσοκομεία από ασθένειες και άλλοι πεθαίνουν χωρίς να γνωρίζουν τον λόγο. Εις αυτά όλα, αδερφοί μου, ήθελα να παρακαλέσω θερμός ιδιαίτερα να αφήσουμε κατά μέρος όλα τα άλλα τα οποία ονομάζονται λατώματα, να πελεκίσουμε την πέτρα της ψυχής μας, η οποία έχει υπορωθεί, να την μαλακώσουμε, να την κάνουμε τετράγωνη, έτοιμη δια την βασιλεία των ουρανών. Διότι αν η πέτρα της ψυχής μας έχει εξογκώματα, δεν είναι ικανή να χτιστεί ο παράδεισος. Ο παράδεισος θα χτιστεί με ψυχές οι οποίες είναι πελεκημένες, δηλαδή καθαρισμένες, δηλαδή απαλλαγμένες από τα πάθη. Για σκεφτείτε να εισέρθουν στον παράδεισο οι μέθησοι, για σκεφτείτε να έρθουν οι καπνιστές στον παράδεισο, να καπνίζουν εκεί μέσα, τι θα γίνει? Για σκεφτείτε να εισέρθουν στον παράδεισο οι διαρρήκτες, για σκεφτείτε να εισέρθουν οι πόρνοι, για σκεφτείτε να εισέρθουν οι χαρτοπαίχτες, θα είναι παράδεισος? Δι' αυτό στον παράδεισο δεν μπαίνουν όσοι έχουν ελαττώματα. Εάν δεν σταματήσουμε τις αμαρτίες μας, δεν εισερχόμεθα στον παράδεισο. Πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα, διότι τούτο είναι εκείνο το σημείο το οποίο ο Κύριος μας πάντοτε μας προειδοποιεί. Προσέχετε, λέγει, προσέχετε, μήπατε βαρυνθώσιν ημών καρδίε, εν κρεπάλι και μέθη και με ρήμνες βιωτικές και ευνίδιο επί μας ο θάνατος, η μέρα εκείνη. Δια τούτων των λόγων, αδερφοί μου, σας παρακαλώ θερμός, μεταξύ της προτροπής αυτής του Κυρίου μας υπάρχει και μια άλλη προτροπή. Λέγει, προσέχετε κατά τα τελευταία ημέρας, λέγει, μήπατε πλανηθείτε. Πλάνη, τι σημαίνει πλάνη? Πλάνη σημαίνει να έρθει κάποιος να σου πει κάτι και εσύ να το πιστέψεις, και εκείνο που θα πιστέψεις να είναι μια άρνηση του Θεού, του αληθινού Θεού, και στην πλάνη εκείνη να πορεύεσαι και να μην δέχεσαι ουδενός την συμβουλή ούτε την υπόδειξη, και να πηγαίνεις ακάθεκτα προς την κόλαση. Τι αυτές πλάνες στα τελευταία ημέρας του κόσμου τούτου θα εμφανιστούν πολλές. Δια τούτο ο Κύριος μας ομίλησε περί τούτου, και εις τούτο το σημείο θα αναφερθούμε στο σημερινό μας κήρυγμα. Θα αναφερθούμε εις μίαν πλάνη η οποία είναι και πληγή μεγάλη της Εκκλησίας, και η οποία εμφανίστηκε πολύ τελευταίως και σχεδόν τείνει να καταλάβει μίαν μερίδα του εκλεκτού λαού του Θεού, δηλαδή των πιστών. Η πλάνη αυτή είναι εκείνη η οποία παρεπλάνησεν μίαν μερίδαν ανθρώπων εις μίαν ωραιοτάτην σκηνήν της Αγίας Γραφής, στην οποία ο Θεός ομιλεί δια του προφήτου Ιωήλ και λέγει, εν τες εσχάτες ημέρες εκχεώ από το πνεύματος μου επί πάσαν σάρκα, και προφητεύσουσιν οι ιοί ημών και θυγατέρες ημών, και οι νεανίσκοι ημών οράσεις όψονται, και οι πρεσβύτεροι ημών ενύπνια ενυπνιαστήσονται. Καίγε επί τους δούλας μου κίνες
εκαιώ από του πνεύματός μου και προφητεύσουσι και δώσω τέρατα εν το ουρανό άνω και σημεία εν τη γη κάτω, αίμα και πυρ και ατμίδα καπνού. Ο ήλιος μεταστραφίσεται εις σκότος και η σελήνη εις αίμα, πριν ή ελθύν την ημέραν Κυρίου την μεγάλη και επιφανή.